Φίλες και φίλοι, έχω τη χαρά και την τιμή να βρίσκομαι στο ιατρείο του παιδιάτρου Χρήστου Μπόκου, με τον οποίο θα μιλήσουμε για ένα θέμα που αφορά όλες τις μανούλες, τη συχνότερη αιτία που μας φέρνει στον παιδίατρο με το παιδί μας, που είναι οι λοιμώξεις. Πολύ συχνό πρόβλημα, γι' αυτό ο γιατρός μας θα μας λύσει όλες τις απορίες. Γιατρέ μου, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλώς ήρθατε. Όντως οι λοιμώξεις είναι ένα σοβαρό πρόβλημα, έτσι, και ειδικά έχω παρατηρήσει όταν τα παιδιά πηγαίνουν παιδικό σταθμό, όταν συναναστρέφονται δηλαδή με άλλα παιδιά. Ομολογουμένως οι λοιμώξεις στην παιδική ηλικία είναι μια πολύ συχνή αιτία προσέλευσης στα ιατρεία μας και φυσικά και στα νοσοκομεία, ιδιαίτερα στην προσχολική ηλικία και τους σημερινούς μήνες, και μάλιστα όταν είναι παιδιά που πηγαίνουν στον παιδικό σταθμό προσβάλλονται συχνότερα. Όσο περνούν τα χρόνια, προσβάλλονται λιγότερο. Βέβαια, αυξάνονται οι μικροβιακές λοιμώξεις εν σχέση με τις ιογενείς που είναι στα πρώτα χρόνια. Και υπάρχουν συμπτώματα που κάποιες φορές είναι έντονα, κάποιες φορές λιγότερο έντονα, όπως ο βήγας, ο αιμετός, η ρηγμική καταρροή. Συναντάμε βέβαια εντονότερα συμπτώματα στις μικροβιακές λοιμώξεις και μάλιστα τώρα την άνοιξη πιο πολύ μικροβιακές λοιμώξεις από τις ιογενείς. Ποιες λοιπόν οι βασικές διαφορές στις μικροβιακές και στις ιογενείς λοιμώξεις? Ναι, οι μικροβιακές οφείλονται σε κάποια βακτήρια που λέμε. Είναι πιο σοβαρές οι εκδηλώσεις τους, δεν υποχωρούν εύκολα με τα αντιπηρετικά μόνο ή με απλά μέσα. Ίσως να χρειαστούν φάρμακα όπως τα αντιβιωτικά. Είναι πιο έντονα τα συμπτώματα, μεγαλύτερη διάρκεια, εμφανίζονται βέβαια συχνότερα σε μεγαλύτερα παιδιά. Γιατρέ μου, ποιες είναι οι συχνότερες λοιμώξεις που εμφανίζονται στα παιδιά αυτή την εποχή? Την εποχή αυτή, εκτός από τις ιώσεις που κυριαρχούν βέβαια το χειμώνα, όπως είπαμε, και εξακολουθούν ακόμα να υπάρχουν και στις μικρές ηλικίες και σε μεγαλύτερες ηλικίες, είναι ο ιός γρίπης, ο οποίος φέτος βέβαια είχε λιγότερη έξαρση σχέση με άλλα χρόνια όπως πέρυσι, και σε σοβαρά κρούσματα και σε παιδιά και σε μεγάλους ενήλικες. Αλλά βέβαια, όσον αφορά τα παιδιά, είχαμε καλύτερες εκδηλώσεις φέτος, λιγότερα σοβαρά κρούσματα και λιγότερες νοσηλίες και εισαγωγές σε εντατική μονάδα. Έχουμε και άλλες ιώσεις βέβαια, όπως ιός κοξάκι, όπως αδενοϊή και ρενοϊή επίσης που εμφανίζονται και το φθινόπωρο και το χειμώνα. Υπάρχουν και μικροβιακές όμως λοιμώξεις που κυριαρχούν αυτήν την εποχή, όπως είναι η οστράκια, λεγόμενη γνωστή παιδική ασθένεια που οφείλεται στο στρεπτόκοκο, και ο οποίος εκδηλώνει και άλλες ασθένειες όπως την ποιόδια αμυγδαλίτιδα. Υπάρχουν επίσης οι οτίτιδες, οι οποίες είναι και μικροβιακές και ιογενείς. Βέβαια, στην εποχή αυτή βλέπουμε συχνά την λοιμώξη αυτή σε όλες τις ηλικίες. Κυριαρχούν βέβαια οι λοιμώξεις αυτές στα παιδιά της προσχολικής ηλικίας και κυρίως αυτά που πάνε στο παιδικό σταθμό. Σπανιότερα βέβαια μπορούμε να δούμε και πιο σοβαρές λοιμώξεις, και ειδικά το χειμώνα και προς την άνοιξη είναι και σοβαρές, αν και σπάνιες σχετικά. Όμως πολύ επικίνδυνες είναι η μηνυτίτιδα. Υπάρχουν βέβαια και πνευμονιοκοκικές λοιμώξεις και φυσικά και έντονες καταστάσεις μπορούν να προκαλέσουν αυτές οι λοιμώξεις, που να ταλαιπωρήσουν και παιδιά και γονείς και να χρειαστεί ίσως και εισαγωγή στο νοσοκομείο. Γιατρέ μου, είναι ο πυρετός ένα κριτήριο για να καταλάβουμε αν μια λοίμωξη είναι σοβαρή ή όχι? Είναι ένα κριτήριο το οποίο το λαμβάνουμε υπόψη. Οπωσδήποτε ένας ψηλός πυρετός, ιδιαίτερα πάνω από 39 και αν φτάνει και στους 40, πάντα μας κρατά σε μια επιφυλακή, μια προσοχή που και οι γιατροί και οι γονείς πρέπει να προσέχουν. Όμως δεν είναι το απαραίτητο και μόνο κριτήριο. Ενδέχεται ένας ψηλός πυρετός να είναι μια ίωση που είναι η αιτία του, ενδέχεται όμως και ένας χαμηλός πυρετός να υποκρύπτει μια σοβαρή λοιμώξη και να είναι σοβαρότερη από μια άλλη ιογενή λοιμώξη που μπορεί να έχει ψηλότερο πυρετό, αλλά πιο καλή έκβαση, πιο καλή εξέλιξη. Οπότε δεν είναι το μόνο κριτήριο, υπάρχουν πολλά άλλα που πρέπει να προσέξουμε. Λέμε πως η καλύτερη θεραπεία είναι η πρόληψη. Συμφωνείτε σε αυτό? Οπωσδήποτε η πρόληψη είναι πάντα καλύτερη της θεραπείας. Ακόμα και ο Ιπποκράτης στην αρχαιότητα το είχε πει με το γνωστό ρητό ότι η πρόληψη είναι πάντα καλύτερη από τη θεραπεία, διότι γίνεται πάντα έγκαιρη διάγνωση της νόσου των νωρίτερων δυνατών, αποφεύγονται τα ταλαιπωρία και του παιδιού και των γονέων, άσκοπα φάρμακα, τα οποία μπορεί να επιβαρύνουν και τον οργανισμό ενός παιδιού και φυσικά και την οικονομική κατάσταση και των ασφαλιστικών ταμείων και των ασθενών φυσικά.
και είναι μια καλύτερη θεραπεία που αποφεύγεται και οι νόσους και οι επιδημίες τυχόν που μπορεί να αποκαλέσει μια νόσος μεταδοτική, όπως μάλιστα επίκαιρο θέμα είναι η λαρά και φυσικά και άλλα νοσήματα όπως η γρίπη και αυτή που μεταδίδεται εύκολα. Και οπωσδήποτε αν προλάβουμε την νόσο και έχουμε όσο δυνατόν λιγότερες εκδηλώσεις νόσου ή αν να συμβεί όσο γίνεται πιο έγκαιρα η διάγνωση, είναι πάντα καλύτερη από την οποιαδήποτε θεραπεία. Είπατε να προλάβουμε την νόσο. Πώς γίνεται η πρόληψη της λοιμώξης? Η πρόληψη της λοιμώξης πρώτα απ' όλα γίνεται με τους εμβολιασμούς. Ο εμβολιασμός είναι το καλύτερο, το ιδανικότερο μέσο για τις περισσότερες λοιμώξεις, για όπου υπάρχει εμβόλιο, που προφυλάσσει από την εκδήλωση των ασθενειών. Έχουμε, δόξα τω Θεώ, πάρα πολλά εμβόλια πλέον στη φαρέτρα μας, τα οποία εδώ και έναν αιώνα σχεδόν προφυλάσσουν τα παιδιά και ενήλικες φυσικά από πάρα πολλές σοβαρές και μεταδοτικές ασθένειες. Μετά από τα εμβόλια, τα οποία πάντα πρέπει να τα προτιμάμε και να τα ενισχύουμε και σαν γιατροί να προτείνουμε πάντα στους γονείς να κάνουν τους απαραίτητους εμβολιασμούς, χωρίς να φοβούνται και να ανησυχούν, γιατί πλέον τα εμβόλια είναι αποτελεσματικά και κυρίως ασφαλή. Οι παρενέργειές τους είναι ήπιες, παροδικές, αναστρέψιμες και όχι σοβαρές, εν αντιθέσει με παλαιότερα εμβόλια που και αυτά προφυλάσσαν από σοβαρές ασθένειες, αλλά ήταν λίγο πιο έντονες οι παρενέργειές τους. Τα νεότερα είναι πάρα πολύ καλά σε θέμα ασφάλειας. Είπατε προηγουμένως για τα φάρμακα. Εγώ γενικά, να πω την αλήθεια, είμαι λίγο κατά στα φάρμακα, δηλαδή αποφεύγω αν δεν υπάρχει σοβαρός λόγος, ειδικά εγώ σαν ενήλικας, να πάρω φάρμακα. Στο παιδί, εντάξει, δίνω λίγο πιο εύκολα γιατί δεν έχει την ίδια άμυνα, τις ίδιες άμυνες με μένα. Θα ήθελα να μας πείτε πότε θα καταφύγουμε σε μία θεραπεία. Κοιτάξτε, όταν ένα εμβόλιο δεν μπορεί να προλάβει μια ασθένεια, διότι αφενός δεν είναι για όλες τις ασθένειες να υπάρχουν εμβόλια, υπάρχουν ασθένειες που δεν καλύπτονται από εμβόλια και μπορεί να συμβεί αυτή η ασθένεια ή μπορεί να μην προλάβει να αποφευθεί μια ασθένεια. Εκεί σε αυτή την περίπτωση που διαγνωστεί και είναι μικροβιακή λίμωξη, ίσως να χρειαστεί κάποιες φορές και αντιβιωτικό να πάρει ένα παιδί. Αν και όταν είναι ιός και δεν είμαστε σίγουροι ότι είναι μικρόβιο, καλό να μην δίνουμε άσκοπα αντιβιωτικό, να προσπαθούμε με απλά μέσα. Πρώτα με αντιπηρετικό, μια ανακούφιση των συμπτωμάτων του, να αισθανθεί καλύτερα το παιδί, όχι να πέσει ο πυρετός, γιατί δεν μας ενδιαφέρει να εξαφανίσουμε, ας το πούμε, τον πυρετό. Ο πυρετός είναι μια άμυνα του οργανισμού, είναι μια υγιής, θα το έλεγα σε εισαγωγικά, αντίδραση του οργανισμού στο να δημιουργήσει ένα περιβάλλον στον οργανισμό που να εξολοθρεύσει, να καταστήλει την παρουσία των μικροβίων, των ιών. Όμως, όταν δεν είμαστε σίγουροι ότι είναι μικρόβιο ή δεν έχουμε πολύ ισχυρές ενδείξεις, καλό να μην δίνουμε άσκοπα, φάρμακα και ιδιαίτερα αντιβιωτικά, τα οποία έχουν και τις παρενέργειές τους. Νομίζω καλύψαμε πάρα πολλές απορίες από τις μανούλες. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Μπόκο, που μας λύσατε όλες τις απορίες μας. Ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω οι απορίες οι πιο πολλές να μπορούν έτσι να καλυφθούν στα θέματα αυτά, γιατί οπωσδήποτε το ζήτημα είναι αρκετά μεγάλο. Απασχολεί όλο τον χρόνο και όλα τα παιδιά, και κυρίως τις ηλικίες τις μικρές, όπως είπαμε, που είναι πιο ευάλωτα, γιατί το νοσοποιητικό τους είναι ανώριμο και προφανώς εκεί είναι και η αιτία και όχι τόσο αυτά που καμιά φορά ψάχνουμε, γιατί ένα παιδί αρρωσταίνει συνέχεια. Μπορεί να είναι πολλαπλάσιες φορές που αρρωσταίνει ένα παιδί σε σχέση με ένα μεγαλύτερο παιδί στα πρώτα χρόνια της ζωής του. Τα θέματα με τον παιδίατρο δεν τελειώνουν ποτέ. Πιστεύω θα σας έχουμε πολύ σύντομα και πάλι κοντά μας. Ευχαριστούμε και πάλι πάρα πολύ. Ευχαριστώ για την τιμή μου κάνει.